Χρόνια πολλά και του χρόνου. Τι κάνουμε? Αληθώς ο Κύριος. Ακόμα να έρθεις πες. Πάμε. Και του χρόνου, ναι, να μην έρθουμε. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Φάτσα. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Ξέρια. Χρόνια πολλά, παιδιά. Και του χρόνου να είμαστε καλά. Λοιπόν, πάμε προσκυνάμε. Και από εδώ. Χρόνια πολλά. Καλώς την. Χρόνια μου κάνει. Παναγία Αργοκυλιώτισσα. Παναγίτσα, τα καταφέραμε. Είσαι χαρούμενος που ήρθαμε, Αργύρη? So we are at Panagia Argokiliotissa. Today people walk from Naxos town to arrive here. We are after Koronos village, just before Koronos at the very end. The hiking takes about 6-7 hours. And tomorrow there will be loads of people here. Και του χρόνου it will be really crowded. And today it's full of people. Πάμε να κοινωνήσουμε, αλλά θα πάμε και στη σπηλιά. Να προσκυνήσουμε. Εννοούσα. Εδώ την έχουνε. Ναργυράκο αυτή να βρήκανε.